Έχουμε νέα διατροφική πυραμίδα από τις ΗΠΑ. Πάμε να τη δούμε μαζί. Αρχικά να δούμε τι έχει αλλάξει όσον αφορά τις οδηγίες. Βλέπουμε ότι η πρόσληψη πρωτεΐνης αυξήθηκε σε 1,2 με 1,6 γραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους. Βέβαια, μεταξύ μας, κανείς δεν χρησιμοποιούσε την προηγούμενη οδηγία που ήταν 0,8 γραμμάρια. Γίνεται μικρή αναφορά και στις φυτικές πηγές πρωτεΐνης, αν και δυστυχώς είναι μικρή αναφορά. Προτείνονται τα πλήρη γαλακτοκομικά αντί για τα light προϊόντα. Τονίζεται ότι πρέπει να αποφεύγονται τα υπερεπεξεργασμένα τρόφιμα, που το μήνυμα ούτως ή άλλως είναι αυτό: eat real food, δηλαδή φάτε πραγματικό φαγητό. Βλέπουμε επίσης ότι έχει περιοριστεί η κατανάλωση των υδατανθράκων, προτείνονται 2 με 4 μερίδες και πάντα προϊόντα ολικής. Πάμε τώρα να περάσουμε λίγο στην πυραμίδα. Αρχικά είναι ανάποδα, μην με ρωτήσετε γιατί. Ό,τι βρίσκεται στη βάση προτείνεται να καταναλώνεται σε μεγαλύτερη συχνότητα και όσο πηγαίνουμε προς την κορυφή, σε μικρότερη συχνότητα. Βλέπουμε λοιπόν στη βάση ότι υπάρχει το κόκκινο κρέας και γενικότερα λίγο περισσότερο ζωικά προϊόντα. Εμείς ξέρουμε ότι η υπερβολική κατανάλωση του κόκκινου κρέατος σχετίζεται με διάφορες μορφές καρκίνου. Άρα, γιατί είναι τόσο ψηλά στη βάση της πυραμίδας? Επίσης, βλέπουμε ότι και το ζωικό βούτυρο είναι στην ίδια θέση περίπου με τα φρούτα και τα λαχανικά. Γιατί? Συνεχίζουμε με τα πλήρη γαλακτοκομικά, που είναι επίσης σε υψηλή θέση, και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ρωτήσω κάτι. Το μήνυμα το οποίο περνάνε μέσα από αυτή την πυραμίδα, και κάτι το οποίο το λένε ούτως ή άλλως και στις οδηγίες, είναι: φάτε κόκκινο κρέας, φάτε γενικά ζωικό κρέας, γιατί δεν τονίζεται τόσο πολύ και δεν υπάρχουν κάπου φυτικές πηγές πρωτεΐνης. Αναφέρονται απλά στις οδηγίες. Φάτε ζωικό βούτυρο, φάτε πλήρη γαλακτοκομικά, αλλά κρατήστε τα κορεσμένα λιπαρά κάτω από 10% των συνολικών θερμίδων που παίρνετε ημερησίως. Αυτό πώς μπορεί να γίνει στην πράξη? Τα τρόφιμα αυτά κατεξοχήν είναι πλούσια σε κορεσμένα λιπαρά. Δεν γίνεται κάποια ιδιαίτερη αναφορά επίσης στα όσπρια. Δεν τα βλέπουμε σχεδόν καθόλου στη διατροφική πυραμίδα. Ίσως να βρίσκονται κάτω στη βάση μαζί με τους υδατάνθρακες ολικής, και γενικά δεν υπάρχει πουθενά η έννοια της βιωσιμότητας. Ξέρουμε ότι διατροφικά πρότυπα που στηρίζονται σε ζωικές τροφές επιδρούν αρνητικά στο τρίπτυχο υγεία, οικονομία και κοινωνία. Άρα τι κάνουμε? Αυτό το οποίο θέλω να θυμάστε είναι ότι δεν υπάρχει ομοφωνία μεταξύ της επιστημονικής κοινότητας για τις νέες αυτές διατροφικές οδηγίες και τη διατροφική πυραμίδα, και από ό,τι φαίνεται έχουν προκαλέσει περισσότερη σύγχυση αντί να προσφέρουν βοήθεια.